Πούλησες τη Honda τη βετέκτη κουπέ, να πάρεις παλιό πεμπέ, να βγάλεις κομμενάκια, να κάνεις παντιλίκια. Τώρα συνεργείο είναι για σένα. Πούλησες τη Honda τη βετέκτη κουπέ. Βαρέσες 1256 κόφτες και έκανες όλο το μοντέρι για γεμιστά. Τώρα συνεργείο είναι για σένα. Ανέβηκε η θερμοκρασία, την έγραψες στα παπάρια σου και συνέχισες να κάνεις παντιλίκια. Τώρα συνεργείο είναι για σένα. Πούλησες τη Honda τη βετέκτη κουπέ. Τώρα συνεργείο είναι για σένα. Έκανε γεννητούρια, βγήκαν τα σμπιέλας από το μπλοκ. Είσαι γιατρός και γέννησες. Τώρα συνεργείο είναι για σένα πας. Τώρα συνεργείο είναι για σένα. Mr. BMW Productions. Ανέβηκε η θερμοκρασία, την έγραψες στα παπάρια σου και συνέχισες να κάνεις παντιλίκια. Τώρα συνεργείο είναι για σένα. Τώρα συνεργείο είναι για σένα. Mr. BMW Productions.